Πιστεύω ότι όλοι οι Έλληνες του εξωτερικού διαθέτουν ένα απίθανο δυναμικό το οποίο περιμένει να αξιοποιηθεί. Όλοι μας έχουμε ένα κρυμμένο δώρο μέσα μας το οποίο είναι πάντα διαθέσιμο να χρησιμοποιηθεί για να μεταμορφώσει όλα τα κομμάτια της ζωής μας όπως και τις ζωές άλλων τριγύρω μας. Έχετε αισθανθεί ότι προοριζόσασταν για κάτι διαφορετικό, κάτι μεγαλύτερο, κάτι πιο ουσιαστικό στη ζωή, αλλά εξαιτίας του γεγονότος ότι μένετε στο εξωτερικό, σας έχει αποτρέψει από το να ακολουθήσετε τα όνειρά σας? Μήπως έχετε ήδη ανακαλύψει τι είναι αυτό που σας παθιάζει, αλλά αντί να το υλοποιήσετε υπάρχει πάντα κάποια δικαιολογία ή κάποιος άλλος που σας αποτρέπει τελικά από το στόχο σας? Έχετε αισθανθεί ότι όλοι οι υπόλοιποι αναγνωρίζουν κάτι ιδιαίτερο σε εσάς πέρα από εσάς τους ίδιους? Έχετε συνειδητοποιήσει ότι μπορεί να επαναλαμβάνετε τις ίδιες επιλογές προσδοκώντας όμως ένα διαφορετικό αποτέλεσμα? Η ιστορία μου ξεκινά όταν μου δόθηκε μια δεύτερη ευκαιρία να μετακομίσω πίσω στο Λονδίνο και να συνεχίσω την καριέρα μου ως ψυχοθεραπεύτρια. Εκείνο το διάστημα δεν πίστευα πολύ στον εαυτό μου και δεν ήξερα τι ήθελα να κάνω ακριβώς. Το μόνο που γνώριζα ήταν ότι ήθελα να ξεκινήσω ένα ακόμα γραφείο πέρα από αυτό στην Αθήνα, αλλά δεν ήξερα ούτε πώς μπορούσα να το κάνω, ούτε αν υπήρχε χώρος για μένα. Ενώ με έσπρωξα αρχικά να ξεκινήσω να δουλεύω ιδιωτικά, μετά από μερικούς μήνες είχα φτάσει σε ένα προσωπικό και επαγγελματικό διέξοδο και ξεκίνησα να αναρωτιέμαι για τη ζωή μου, για τις επιλογές μου και για τα πράγματα που με ευχαριστούν. Τότε ήτανε που μου δόθηκε ένα δώρο. Ξαφνικά, εκείνο το διάστημα, βρέθηκα περιτριγυρισμένη από άλλους πολύ πετυχημένους Έλληνες που κατοικούσαν στο Λονδίνο. Αυτοί οι άνθρωποι είχαν πιστέψει στους εαυτούς τους, είχαν πάρει το ρίσκο, είχαν ανακαλύψει τι ήταν αυτό που τους ευχαριστούσε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο και είχαν αποφασίσει να δημιουργήσουν μια πετυχημένη και ουσιαστική προσωπική και επαγγελματική ζωή. Και τότε άλλαξα. Εμπνεύστηκα τόσο πολύ από αυτούς τους ανθρώπους που αισθάνθηκα ότι είχα βρει το νόημα της δικής μου ζωής. Είχα συνειδητοποιήσει ότι ήθελα να δουλεύω μαζί με Έλληνες που μένουν στο εξωτερικό και να τους βοηθήσω να αποτελέσουν και εκείνοι κομμάτι αυτής της λίστας. Μίας λίστας η οποία να αποτελείται από ανθρώπους που είναι έτοιμοι να κάνουν το επόμενο βήμα, να δημιουργήσουν κάτι μεγαλύτερο, άνθρωποι που είναι έτοιμοι να αφήσουν πίσω τους περιοριστικές πεποιθήσεις και φόβους, ακόμα και παλιές ελληνικές νοοτροπίες. Μιας και υπάρχουν τόσοι πολλοί Έλληνες που μένουν στο εξωτερικό, για τον οποιονδήποτε λόγο είναι αυτό, και πολλοί από αυτούς ήταν ήδη πελάτες μου, αισθάνθηκα ότι είχα την υποχρέωση να αξιοποιήσω την εκπαίδευση και την εμπειρία μου και να τους βοηθήσω να προχωρήσουν. Ήθελα να τους βοηθήσω να συνδυάσουν το απίθανο δυναμικό τους με τις δυνατότητες που μπορεί να προσφέρει το Λονδίνο και να μπορέσουν να δημιουργήσουν κάτι εξαιρετικό. Επέστρεψα στην κανονική ζωή μου και ξεκίνησα να κάνω αλλαγές και να τροποποιώ την προσωπική και επαγγελματική ζωή μου. Έγινα πιο ζωντανή και παθιασμένη. Έγινα η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου και συγκεντρώθηκα στο πώς θα μπορούσα να βοηθήσω. Ήταν η ώρα μου να ξεπληρώσω το δώρο που μου είχε δοθεί μέσα από άλλους ανθρώπους. Έτσι αποφάσισα να μοιραστώ οτιδήποτε είχα ανακαλύψει, βοηθώντας όσους περισσότερους Έλληνες μπορούσα να αλλάξουν και εκείνοι τη δική τους ζωή. Ήθελα να τους εμπνεύσω να έρθουν σε επαφή με τον πραγματικό εαυτό τους, να ανακαλύψουν το δυναμικό τους και να δημιουργήσουν το δικό τους αδιαπραγμάτευτο μέλλον. Η ευχή μου ήταν ότι μέσα από τα δικά τους παραδείγματα θα γινόντουσαν πηγή έμπνευσης και για τους υπόλοιπους ανθρώπους γύρω τους. Όπως είχε συμβεί και με μένα. Είχα επιλέξει να κάνω τη διαφορά μέσα από τη δουλειά μου και να υπηρετήσω όσους Έλληνες μπορούσα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ήμουνα αποφασισμένη να βοηθήσω όσους περισσότερους μπορούσα να μεγαλουργήσουν και να πάνε τη ζωή τους παρακάτω. Μέσα στα επόμενα χρόνια εκπαιδεύτηκα όχι μόνο στον τομέα της ψυχοθεραπείας, αλλά και στον κλάδο του coaching με δασκάλους μου τον Tony Robbins και την Chloe Mandanes και δεσμεύτηκα να γίνω μία από τις καλύτερες Ελληνίδες ψυχοθεραπεύτριες και coaches στο Λονδίνο. Πάντα στοχεύοντας στο να θέλω να προσφέρω καλύτερη εξυπηρέτηση και αξία στους πελάτες μου, επέλεξα να χρησιμοποιήσω και να μοιραστώ τη δική μου πηγή έμπνευσης και με άλλους ανθρώπους, γιατί
τι καλύτερος τρόπος να εμπνέει Έλληνες να κάνουν το επόμενο βήμα από το να το ακούσουν από το στόμα όλων αυτών των πολύ πετυχημένων Ελλήνων ανθρώπων του εξωτερικού, να περιγράφουν τα βήματά τους, τον τρόπο τους, τις δικές τους αξίες απέναντι στην επιτυχία, τη δική τους φιλοσοφία για τη ζωή. Δεν υπάρχει κανένας λόγος πια να παλεύετε μόνοι σας, να ανακαλύψετε τον εαυτό σας και να αποφασίσετε για το επόμενο σας βήμα. Δεν υπάρχει ανάγκη να χάνετε τη ζωή σας, να μένετε κολλημένοι σε παλαιότερες αποφάσεις και σε πιστεύω τα οποία δεν φαίνεται να σας εξυπηρετούν πια. Αντίθετα, μπορείτε να επιτρέψετε στον εαυτό σας να ζήσει με πάθος και κατανόηση, να μάθετε τα παραδείγματα άλλων πετυχημένων ανθρώπων, να αντιγράψετε τα βήματά τους, αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να έχετε προσδοκίες από τον ίδιο σας τον εαυτό. Πιστεύω ότι υπάρχει ένα δυναμικό το οποίο ήταν πάντα μέσα σας, είτε το έχετε αντιληφθεί είτε όχι, το οποίο περιμένει να αξιοποιηθεί με οποιοδήποτε τρόπο και προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Μπορώ να σας βοηθήσω να το εντοπίσετε, να το εξερευνήσετε, να εμπνευστείτε από τις ιστορίες άλλων ανθρώπων και να επιλέξετε πώς αξιοποιήσετε το δυναμικό σας και τις δυνατότητές σας. Ανακαλύπτοντάς το θα μπορέσετε όχι μόνο να μεταμορφώσετε την προσωπική και επαγγελματική ζωή σας, αλλά να εμπνεύσετε και άλλους ανθρώπους γύρω σας. Γιατί τι είναι η ζωή, γιατί είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ απλά για να ζήσουμε βολικά και μίζερα ή είμαστε εδώ για να διεκδικήσουμε το δυναμικό μας και να διαπρέψουμε? Ας το κάνουμε λοιπόν. Μην επιτρέψουμε στις περιοριστικές πεποιθήσεις ή στις προσωπικές μας ιστορίες να περιορίσουν το μέλλον μας. Μην περιορίσουμε τις ικανότητές μας και το όραμά μας για το μέλλον βασιζόμενοι στις σημερινές μας ικανότητες. Η υποχρέωσή μας είναι τουλάχιστον να επιτρέψουμε στον εαυτό μας να φανταστεί κάτι μεγαλύτερο για μας. Μην καταστρέψουμε την κληρονομιά που μπορούμε να αφήσουμε πίσω μας για μας και για τους άλλους, μη εξοποιώντας το πραγματικό μας δυναμικό. Ο ρόλος μου είναι να σας βοηθήσω να ανακαλύψετε αυτό το δυναμικό. Ο ρόλος μου είναι να σας βοηθήσω να δημιουργήσετε ένα αδιαπραγμάτευτο μέλλον που θα σας αναγκάσει να επιθυμείτε μόνο αυτό. Ο ρόλος μου είναι να σας εμπνεύσω και να σας δείξω πώς και άλλοι Έλληνες το έχουν καταφέρει πριν από εσάς και μπορείτε να ακολουθήσετε το παράδειγμά τους. Ο ρόλος μου είναι να σας βοηθήσω να χτίσετε ένα βοηθητικό πλαίσιο πάνω στο οποίο θα μπορέσετε να πατήσετε για να κάνετε τα πρώτα σας βήματα. Ο ρόλος μου είναι να σας βοηθήσω να είστε αληθινοί με τον εαυτό σας και τους άλλους. Πιστεύω σε εσάς, στο δυναμικό των Ελλήνων του εξωτερικού, γιατί αφού έχει συμβεί σε έναν, θα συμβεί και σε άλλους.